Σαν εκπαιδευτικός οργανισμός έχουμε έρθει προσφάτως στον Πειραιά και από τη στιγμή που ήρθαμε και ξεκινήσαμε τη λειτουργία μας κυριολεκτικά έχουμε εντυπωσιαστεί, διότι βλέπουμε ότι έχουμε να κάνουμε μια πόλη που δεν έχει καμία ομοιότητα με το χάλι της Αθήνας. Λυπάμαι που το λέω, θα το λέω και θα επιμένω. Πρόκειται για μια πόλη η οποία δυστυχώς σε καθαριότητα είναι πολύ πίσω από τον Πειραιά, σε οργάνωση είναι πολύ πίσω από τον Πειραιά, σε κοινωνικότητα του Δήμου πολύ πίσω από τον Πειραιά. Για αυτούς τους λόγους θέλουμε να βραβεύσουμε τον Δήμαρχο του Πειραιά, διότι θεωρούμε ότι είναι τύχη για τους πολίτες του Πειραιά να έχουν τέτοιον άνθρωπο επικεφαλής του Δήμου. Ευχαριστώ που τα χάρισατε καλά λόγια. Θέλω να πω ότι είμαστε μια πόλη, πρόεδρε, που έχει πολλά προβλήματα ακόμα και θα έχει προβλήματα. Αυτό που πραγματικά αποδέχομαι είναι ότι είμαστε μια ομάδα, και εγώ και όλοι οι Δημοτικοί Σύμβουλοι, που προσπαθούμε. Εργαζόμαστε, προσπαθούμε, δουλεύουμε. Άλλες φορές καταφέρουμε να έχουμε θετικά αποτελέσματα τη δουλειά μας. Άλλες φορές, όπως έχω ξαναπεί, τα προβλήματα μας ξεπερνούν και δεν καταφέρουμε να αντιμετωπίζουμε. Αλλά πιστεύω ότι δουλεύουμε ώρες, δουλεύουμε έντοιμα, δουλεύουμε με αξιοπρέπεια. Αλλάζουμε σιγά σιγά πράγματα. Τα επόμενα χρόνια θα είναι καλύτερα. Δεν αλλάζει μια πόλη μέσα σε 3, 4, 5 χρόνια στη χώρα αυτή που για να κάνει, παραδείγματος χάρη, το λέω έτσι με απλά λόγια, μια παιδική χαρά, θες περίπου 12 μήνες διαδικασιών. Δεν αλλάζει λοιπόν εύκολα μια χώρα και μια πόλη. Δευτερευόμαστε σε ένα πολύ σε δύσκολο περιβάλλον οικονομικό, κοινωνικό όλα αυτά τα χρόνια. Όπως παραλαμβάνω, ότι προσπαθούμε. Και στη βάση αυτή σας ευχαριστώ πολύ και για την πρόθεση να με βραβεύσετε, για την προσπάθεια, επαναλαμβάνω, το αποτέλεσμα. Θα την βραβεύσουν οι όχι δημότες σε περίπου 1,5 χρόνο. Εκεί κρινόμαστε όλοι. Τώρα προς το παρόν επιβραβεύονται οι προσπάθειες ή κάποια πράγματα τα οποία βλέπετε να αλλάζουν. Χαίρομαι που έχετε την εικόνα αυτή. Θέλω να ευχαριστήσω και εγώ ταυτόχρονα τον πρόεδρο Μακρυπλίδη και την οικογένεια Μακρυπλίδη για την καλή συνεργασία που έχουμε το διάστημα που είναι εδώ στον Πειραιά. Συνδράμουν πάντα όλες τις προσπάθειες του Δήμου. Είναι μαζί μας με τα παιδιά, με τους φοιτητές, τους μαθητές, τους εκπαιδευτικούς. Βλέπετε μια ωραία εικόνα εδώ. Έχουμε μια άλλη συνεργασία. Και αυτή η συνεργασία επιθυμώ να έχουμε με όλα τα εκπαιδευτήρια. Οπότε πολλά μπράβο και στην προσπάθεια που εσείς κάνετε, κύριε Πρόεδρε, και όλη σας η οικογένεια και εκπαιδευτική και οι διευθυντές σας και όλοι και τα παιδιά φυσικά. Και νομίζω στο μέλλον θα έχουμε την ευκαιρία να έχουμε περισσότερες συνέργειες και περισσότερα πράγματα στην πόλη. Να είστε καλά, ευχαριστώ όλους. Να είστε καλά. Προτεραιότητα στον ακροατή. Προτεραιότητα στην ενημέρωση. Βήμα στον πολίτη. Η φωνή του Πειραιά στα Ερτζιανά είναι μία. Κανάλι 1 στους 90,4. Η συχνότητα της ενημέρωσης, της μουσικής, των ακροατών. 30 χρόνια, Κανάλι 1. Συνεχίζουμε τη μετάδοση, συνεχίζετε την ακρόαση.